σήκωσε μου ένα τροχό. Ωραίος. Μια χαρά είναι, κοίτα εδώ. Και το κρατάω, κοίτα πώς. Ναι, ναι, δεν έχει πρόβλημα, δεν έχει πρόβλημα. Έλα. Το κρατάω εγώ εδώ. Αν το κρατήσω εδώ. Και είσαι χαμηλά τώρα, έτσι. Παιδεύεσαι. Είσαι χαμηλά και παιδεύεσαι. Άμα έχεις τα... Έλα ρε μαλακά. Η υπόψη είναι ότι κατεβαίνει κι άλλο, γιατί έχουμε και 20 χιλιοστά το άλλο. Ναι, εντάξει. Έχουμε και αυτό. Ναι. Πολύ καλό. Υπόψη, να σου πω κάτι άλλο. Ναι.